Πάμε να σας δείξουμε πόσο εύκολο είναι μέσα σε 2-3 λεπτά να καταχωρήσετε ένα ακίνητο μέσα στη REWONE. Είμαστε στην ιστοσελίδα rewone.gr. Πάμε πάνω δεξιά και πατάμε το login. Τοποθετούμε email και κωδικό τον οποίο σας θα έχουμε στείλει και μπαίνουμε μέσα στο CRM. Κατηγορία ακίνητα, πατάμε νέο ακίνητο και πάμε να δείτε τι χρειαζόμαστε μέσα στο ακίνητο. Καταχωρούμε αριθμό μητρώου, τον κωδικό του ακινήτου. Κατηγορία ακινήτου, αν πρόκειται για πώληση για ενοικίαση, σε ποια τοποθεσία βρίσκεται. Η διεύθυνση θα είναι γενική, δεν μας ενδιαφέρει να πείτε ακριβώς που είναι το ακίνητο. Μας ενδιαφέρει οπωσδήποτε η τιμή αγγελίας, είναι αυτή την οποία φαίνεται και στα site μας. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά είναι εύκολα, συμπληρώνετε αυτά τα οποία νομίζετε εσείς. Στη δεξιά στήλη έχουμε όλα τα χαρακτηριστικά του ακινήτου, έτος κατασκευής, ενεργειακή κλάση κτλ. Και εδώ έχουμε τα έξτρα χαρακτηριστικά τα οποία μπορείτε να βάλετε εσείς ό,τι νομίζετε για το ακίνητο. Στις σημειώσεις μπορείτε να βάλετε κάποιες λέξεις κλειδιά, τις οποίες θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ μέσα στο SEO της Google. Συνεχίζουμε στην καρτέλα για το μεσίτη τίποτα, ιστορικό τίποτα. Εδώ να μείνουμε λίγο. Αγγελία. Τοποθετούμε την αγγελία, τον τίτλο της αγγελίας στα ελληνικά και στα αγγλικά. Περιγραφή ακριβώς τον ίδιο, copy-paste δηλαδή. Ελληνικά-αγγλικά. Και εδώ έχουμε το κείμενο της αγγελίας, την περιγραφή της αγγελίας, χωρίς να έχουμε κανένα περιορισμό πόσες λέξεις θέλετε να βάλετε. Επίσης εδώ το κείμενο της αγγελίας πρέπει να είναι, όπως βλέπετε εδώ, και στα ελληνικά και ακριβώς από κάτω η ίδια αγγελία θα είναι και στα αγγλικά. Συνεχίζουμε στοιχεία δημοσίευσης καρτέλα. Εδώ αν έχετε YouTube κανάλι χωρίς όμως λογότυπο θα μπορέσετε να τοποθετήσετε τη διεύθυνση του ακινήτου σας και πατάτε εμφάνιση στην ιστοσελίδα. Όπως επίσης και εδώ θα πρέπει να μας δείξετε ακριβώς, βάζοντας τη διεύθυνση του ακινήτου, πού βρίσκεται το ακίνητο και πατάτε το εμφάνιση στο χάρτη στην ιστοσελίδα. Αν το ακίνητο είναι αποκλειστική εντολή, το τοποθετείτε ακριβώς στο σημείο. Αν είναι απλή εντολή, το βάζετε στο περίπου. Συνεχίζουμε καρτέλα φωτογραφίες. Εδώ μπορούμε να βάλουμε όσες φωτογραφίες θέλετε, κάνοντας προσθήκη μέσα από τον υπολογιστή σας. Και επίσης έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε και σειρά φωτογραφιών. Ποια θέλετε πρώτη, ποια θέλετε δεύτερη, ποια θέλετε τρίτη και ούτω καθεξής. Και τελειώνοντας και πατάμε ενημέρωση. Τίποτα άλλο δεν κάνετε συνεργάτες της REWONE. Αυτό ήταν ακριβώς πώς τοποθετούμε το ακίνητο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.